Πειραιάς, νέα αρχή. Ο Ιωσήφ Βουράκης είναι υποψήφιος στον Πειραιά. Πειραιάς, νέα αρχή. Καλημέρα. Υποψήφιος δήμαρχος. Καλημέρα. Ο κ. Παντελή. Εσείς και Βασιλιά, να πάμε στον Πειραιά και μετά να δούμε στην Αθήνα. Πώς είναι ο αγώνας εκεί κάτω? Και ο Βουράκης έχει πέσει μέσα σε μιλόπατρες. Τίποτα. Δεν του αρέσει τα εύκολα. Τα εύκολα είναι για όλους. Τα δύσκολα είναι τα ωραία. Ποιος σας στηρίζει σας? Εμείς καταρχήν μας στηρίζουν οι Πειριώτες. Εκτός. Πρώτα απ' όλα. Εκτός. Μας στηρίζει η Δημάρ του Πειραιά, μας στηρίζει το Πασόκ του Πειραιά, μας στηρίζει το κομμάτι του κ. Τζίμερου στον Πειραιά, μας στηρίζουν πολλοί πολιτικοί χώροι. Και αυτό φαίνεται, γιατί η στήριξη σε ένα συνδυασμό δημοτικό δεν φαίνεται μόνο στα χαρτιά και στις ανακοινώσεις, φαίνεται από τους ανθρώπους που έχεις μέσα στο ψηφοδελτίο σου. Οπότε έχουμε πιάσει εμείς ένα ευρύ φάσμα από αριστερά μέχρι δεξιά, 100% Πειριώτες, στο 70% οι άνθρωποι που αποτελούν το ψηφοδέλτιο το δικό μας δεν έχουν καμία σχέση με την πολιτική. Είναι άνθρωποι που θέλουν να ασχοληθούν με την πόλη τους. Άνθρωποι έμπειροι από τις δουλειές τους. Το πιο βασικό είναι ότι είμαστε με τις πλάτες δικές μας. Με κανένας άλλου. Παλεύουμε μόνοι μας. Μπιχτές τώρα, μπιχτές είναι αυτές. Δεν είναι μπιχτή, είναι μια πραγματικότητα. Όταν, ξέρετε, γιατί πολλοί με ρωτάνε, το πρώτο που με ρωτάνε είναι πώς αποφασίσατε. Ναι. Να σας εξηγήσω λοιπόν. Έχουμε μια κομματική. Τι δουλειά κάνετε καταρχήν? Εγώ είμαι ελεύθερος επαγγελματίας, έχω ένα κοσματοπολείο στον Πειραιά, ένα εστιατόριο και προχωράμε. Έχουμε μια κομματική υποψηφιότητα επίσημη της Νέας Δημοκρατίας. Μιχαλολιάκος. Με αγκαλιές και φιλιά με τον Πρωθυπουργό. Έχουμε μια κομματική εξαναγκαστική υποψηφιότητα από το ΣΥΡΙΖΑ λόγω έλλειψης στελεχών. Τον κύριο Δρίτσα. Τον οποίο με το ζόρι το κατεβάσαμε στον Πειραιά. Έχουμε μια ανεπίσημη στήριξη της Νέας Δημοκρατίας στον κύριο Μοράλη, γιατί βλέπουμε πρωτοκλασάτα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας να πηγαίνουν. Δεν είναι πάντως επίσημη. Ανεπίσημη ανεπίσημη. Η ανεπίσημη στον κύριο Μιχαλολιάκο. Όταν λοιπόν είσαι Πειριώτης, όταν βλέπεις ότι η πόλη σου καθημερινά χάνει, τα τελευταία 15 χρόνια έχουμε χάσει τα Ποσειδόνια, το λιμάνι μας, τη Μαρίνα της Ζέας, την καθαριότητά μας. Έχουμε υπερχρεωθεί. Έχουμε χάσει το πράσινο. Έχουμε χάσει το εμπόριο, έχουμε χάσει τα πάντα. Και βλέπουμε ξαφνικά άνθρωποι που επί 15 χρόνια, πρώην δήμαρχοι, πρώην αντιδήμαρχοι, βάζαν υπογραφές και ισοπεδώνανε και καταδικάζαν την πόλη του Πειραιά στην καταστροφή, ξαφνικά να έρχονται με περίσσιο θράσος, δεν είναι θάρρος αυτό, να διεκδικούν ξανά την ψήφο των Πειριωτών. Ναι. Εντάξει, να σου πει όμως είναι και άλλοι όμως που δεν έχουν διοικήσει. Ο Δρίτσας είναι ο κύριος Δρίτσας έχει διατελέσει. Ο Μόραλης. Κοιτάξτε να δείτε, ο κύριος Δρίτσας έχει διατελέσει 2 φορές, ήταν υποψήφιος δήμαρχος και δεν τα κατάφερε να εκλεγεί. Είναι βουλευτής με το ΣΥΡΙΖΑ τώρα. Η απορία δικιά μου είναι, αφού θέλει να αφιερωθεί στον Πειραιά, γιατί δεν παραιτείται από βουλευτής. Όταν η κυρία Δούρου το έκανε. Τώρα να σας πω, επειδή πάει μεγάλη φιλολογία, ο Μόραλης είναι ο Μαρινάκης. Αυτό ας το πει ο κύριος Μόραλης. Όχι, εσείς τώρα που είστε Πειριώτες εκεί μέσα. Εσείς θα μας πείτε από την άποψή σας. Διότι αυτό τον κατηγορούν. Το ένα τον κατηγορούν ότι είναι ακροδεξιός και φίλος του Σαμαρά, και ο άλλος ότι ενώ έχει μια φάτσα ας πούμε ωραία και ένα προφίλ ωραίο, ότι είναι ο Μαρινάκης από πίσω και πάει καταλάβει πάει τον Πειραιά. Αυτά θεωρητικά αυτό που κάνει ο Γιάννης ο Μόραλης, τον οποίο εγώ εκτιμώ ιδιαίτερα, τον ξέρω από παλαιότερα. Και ο Βαγγέλης ο Μαρινάκης και ο Πέτρος ο Κόκαλης, όταν αφήνει την ασφάλεια της επιχείρησής σου, της πετυχημένης, και πεις πάω να εκτεθώ, είναι κάτι το οποίο είναι εντυπωσιακό. Αν μη τι άλλο. Αρκεί βέβαια οι προθέσεις να είναι αυτές. Βέβαια, άκουσα κάποιες συνεντεύξεις που δώσανε και ο κύριος Μόραλης και ο κύριος Μαρινάκης που τους ρωτήσανε πώς θα έρθει η ανάπτυξη στον Πειραιά, πώς θα κάνετε έργα υποδομής, πώς θα φτιάξετε γήπεδα, πώς θα. Και είπε: έχουμε τους ανθρώπους που θα δώσουν λεφτά. Εμείς όμως είμαστε. Θα βρει και χορηγούς, είπε. Γιατί κακό είναι αυτό. Δεν μπορεί να πας. Να σας πω τώρα, δεν μπορεί να στηρίσει ένα πρόγραμμα για να διεκδικήσει ένα Δήμο και αν λες θα βρω χορηγούς. Μάλιστα, κατάλαβα. Πρέπει να ξέρουμε μέχρι που φτάνει το πόδι μας. Εσείς κύριε Βασιλιά. Υπάρχει και ένα δεύτερο σημείο. Επειδή όλοι μιλάνε για πόρους, υπάρχει ένα μεγάλο εργαλείο, το ΕΣΠΑ. Η συνέχεια του πακέτου Ντελόρ, του πακέτου Σαντέρ κτλ. Και ξέρετε, είναι σίγουρα τα λεφτά αυτά. Δεν είναι όπως τις εποχές που προκυρήσαμε ένα έργο και ψάχναμε να βρούμε πόρους να το φτιάξουμε. Σίγουρα και να καταθέσεις προτάσεις έτσι και φαγιά. Αρκεί να είσαι έτοιμος και να έχεις την υποδομή να κάνεις προτάσεις. Λοιπόν, καλή επιτυχία σε όλους σας. Τον κύριο Βασιλικό, τον κύριο Βουράκη, τον κύριο Ξεδιδάκη, τον κύριο Μαστοράκο, καλημέρα σας, ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα.